Κύριε Καμένο, καλησπέρα. Καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Επίσης, με υγεία. Χρόνια πολλά και τον Βασίλη για την γιορτή του. Πάνω, ευχαριστούμε. Την προσωπική του την. Χρόνια πολλά, καλά και επαναστατικά, κύριε Καμένο. Και καλή ελευθεριά να πούμε. Ναι, αυτό. Καλή ελευθεριά και καλή Ελλάδα. Γιατί εδώ πέρα, σε αυτή τη χρονιά, έχουμε δύο πράγματα να κάνουμε. Το πρώτο είναι να επαναποκτήσουμε την Ελλάδα που προσπαθούν αυτή τη στιγμή να την κατασχέσουν τον κογλίφη, έχοντας εδώ πέρα τους ντόπιους τραπεζίτες σαν εκπροσώπους, και δεύτερον να ελευθερωθούμε από μια σκλαβιά, από μια χούντα η οποία κατηγορήθηκε χωρίς να πέσει πιστολιά. Κύριε Καμένο, με έχει εντυπωσιάσει το γεγονός, δεν περίμενα ποτέ προσδοποστέλεχος της Νέας Δημοκρατίας που... Πρώην. Που στο μυαλό μου ήταν ένα συντηρητικό κόμμα να αρθώνει λόγο να έχει κοινό Τσεκεβάρα, ας πούμε. Κοιτάξτε, όταν βλέπεις πλέον ότι εδώ βιάζουν την πατρίδα σου, το σπίτι σου, το μέλλον των παιδιών σου, τα όνειρα των γενιών που έρχονται, δεν έχεις άλλο τρόπο από το να υπερασπιστείς με οποιονδήποτε τρόπο, όπως το Σύνταγμα το λέει ξεκάθαρα στο 120, στο ακροτελεύτιο άρθρο, για να θυμηθούν οι παλιοί, το νέο 114 δηλαδή, ότι το καθήκον του κάθε Έλληνα είναι να προασπίσει το Σύνταγμα και μάλιστα με οποιοδήποτε τρόπο. Και όταν θα αποκατασταθεί η δημοκρατική τάξη, τότε να αποκατασταθούν και όλα αυτά τα οποία συνέβησαν κατά τη διάρκεια της χούντας. Έχουμε μια χούντα, έχουμε μια κυβέρνηση η οποία δεν εκλέχθηκε από τον ελληνικό λαό, διορίστηκε από την Goldman Sachs και τρομαγμένους πολίτες οι οποίοι δέχονται μια επίθεση σε επίπεδο οικονομικό, ηθικό, οικογενειακό. Άνθρωποι πηδάνε από τα μπαλκόνια. Πριν εχθές το πρωί είχαμε άλλες αυτοκτονίες, δεν γράφω τίποτα, αλλά δεν είναι ώρα να τα πούμε αυτά, δεν είναι μέρα να τα πούμε αυτά. Όχι, πες μας, τι έγινε, Παναγιώτη. Έτσι. Τι έγινε. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι αυτή τη στιγμή έχουν δει να καταραίουν τα πάντα μπροστά τους μετά από αρκετά χρόνια δουλειάς, σκληρής δουλειάς, άνεργους που βρέθηκαν στον δρόμο γιατί έτσι επέλεξε η νέα τάξη πραγμάτων και η κυβέρνηση αυτή η οποία υπηρετεί τη νέα τάξη πραγμάτων και η προηγούμενη του Γιωργάκη και αυτή εδώ πέρα του τραπεζιτών, είναι το έχουμε original πλέον. Έτσι, λοιπόν, και δεν μπορούν να πάνε στο γιορτινό τραπέζι και να αντικρίσουν τα παιδιά τους. Έχουν παππούδες που χλαίνε γιατί τους κόψαν τη σύνταξη και δεν μπορούν να αγοράσουν να δώσουν στα εγγόνια τους. Έχουμε ανέργους οι οποίοι έχουν φτάσει σε σημείο πλέον να ζητάν να φύγουν όπως φεύγαν οι παππούδες μας για να πάνε στην Αυστραλία. Έχουμε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν δίπλα μας και μιλάω για τους εργαζόμενους που βλέπουν να χάνουν τα πάντα κατά τα πόδια τους, της Χαλιβουργικής, του συναδέλφου σας του Άλτερ, από χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις που κλείνουν, γιατί κάποιοι αποφάσισαν να αλλάξουν τον κόσμο και να οδηγήσουν σε μια παγκόσμια διακυβέρνηση. Και επέλεξαν να ζω την Ελλάδα. Λοιπόν, τότε υποχρεώνομαι να φύγω από το αστικό κόμμα το οποίο ανήκω με την έννοια του να υπηρετώ κάποιες αστικές παραδόσεις και να προχωρήσω σε αυτό που προβλέπει, αν θέλετε, το καθήκον μου στον όρκο που έχω δώσει στο Σύνταγμα. Δηλαδή την υπεράσπιση με οποιοδήποτε τρόπο του συντάγματός μου. Και βεβαίως θα συνεργαστώ με οποιονδήποτε άλλον, ανεξαρτήτως πολιτικού χώρου, το κάνει αυτό. Μήπως ήρθε η ώρα, κύριε Καμένο, να ξεκολλήσουμε από αριστερούς, δεξιούς και όλα αυτά και να γίνουμε. Δηλαδή, έχουμε κοινό εχθρό. Πριν από λίγο στο Facebook διάβαζα τις ευχές από μια φίλη την Παγιοργή, η οποία μου έγραψε μια μικρή έτσι πρόταση. Χωσέ Μαρτί, που λέει για μια χώρα που υποφέρει δεν υπάρχει άλλη πρωτοχρονιά από την είδα των εχθρών της. Και έτσι είναι τα πράγματα. Δεν έχουμε μπροστά μας κανένα μέλλον εάν η Ελλάδα προχωρήσει στην υπογραφή της Δανειακής Σύμβασης που μας οδηγούν αυτή τη στιγμή το σύνολο του πολιτικού κόσμου, των αστικών κομμάτων και που τεχνιέντος αποκρίνονται τον ελληνικό λαό. Αν υπογραφεί η Δανειακή Σύμβαση πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν θα υπάρχει Ελλάδα αύριο. Θα έχουν πάρει ένα χαρτί το οποίο θα τους λέει ότι δεν υπάρχει ούτε ιδιωτική ούτε δημόσια περιουσία, δεν υπάρχει εθνική κυριαρχία και οι ταματζίδες, οι απατεώνες, αυτοί οι σχεδιαστές μιας τάξης πραγμάτων θα έχουν πάρει και από το συμβολιογραφείο, από το υποθηκοφυλακείο, τους τίτλους της χώρας που λέγεται Ελλάδα. Αλλά και παρά της αξιοπρέπειά μας. Αυτό δεν θα το επιτρέψουμε. Κύριε Καμένο, γιατί το κάνουν αυτό, έχουν πουληθεί? Τους έχουν αγοράσει οι τράπεζες? Τι γίνεται, δεν καταλαβαίνουν τι κάνουν? Κοιτάξτε κάτι. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν ακόμα δυνάμεις οι οποίες δεν έχουν καταλάβει τι έχει γίνει. Αλλά το να μην έχω καταλάβει δικαιολογείται με ένα σημείο. Ένας βλάκας βεβαίως μπορεί να μην έχει καταλάβει. Αλλά ένας ο οποίος εκλέγεται από τον ελληνικό λαό και έχει περάσει από μια διαδικασία
τριβής με τους πολίτες που τον επέλεξαν σαν εκπρόσωπό τους, είναι αδύνατο να μην καταλαβαίνει ότι αυτό το οποίο πάνε να υπογράψουν, που μας παρουσιάζουν ως μοναδική λύση, είναι η παράδοση της χώρας, το τέλος της πατρίδας μας και το τέλος των ονείρων των παιδιών μας. Δεν υπάρχει λοιπόν πλέον καμιά δικαιολογία. Και στα ποινικά δικαστήρια απαλλάσσονται κάποιοι κατηγορούμενοι λόγω βλακείας. Εδώ δεν υπάρχει ούτε το δικαιολογητικό της ηλιθιότητας πλέον. Εδώ μιλάμε για ένα συνειδητοποιημένο, σε μια συνωμένη προδοσία. Μια εσχάτη προδοσία σε βάρος της χώρας, σε βάρος των παιδιών μας. Δεν υπάρχει λοιπόν δικαιολογία. Τα ψέματα τελειώσανε. Οι κολοτούμπες γίνανε, ό,τι έγινε μέχρι τώρα έγινε. Από εδώ και πέρα, όποιος υπογράφει την Δανειακή Σύμβαση θα ξέρει ότι θα έχει να αντιμετωπίσει είτε ειδικά είτε λαϊκά δικαστήρια. Κύριε Καμένο, τι ακριβώς προβλέπει αυτή η Δανειακή Σύμβαση, που φαντάζομαι ότι έχει να κάνει και με περνώντας και στο αγγλικό δίκαιο. Για να καταλάβει πιο απλά ο κόσμος τι λέμε, γιατί καμιά φορά καταρχήν μόλις ακούει πολιτικό το κλείνει τώρα. Αυτό είναι αλήθεια. Αποτελεί εξαίρεση πάνω. Και καλά κάνει. Δεν το κλείνει. Έτσι. Εγώ θέλω όμως θέλω αυτό να το ακούσει ο κόσμος. Και έχει σημασία που μπορείτε ορισμένοι άνθρωποι ακόμα να το λέτε δημόσια. Και δημοσιογράφοι εννοώ. Αγγλικό δίκαιο σημαίνει ότι παρετούμαστε από την ασυλία της χώρας. Το κάθε κράτος, η κάθε χώρα έχει ασυλία όσον αφορά την περιουσία, την κρατική περιουσία. Δηλαδή δεν μπορούν να κατασχέσουν ένα νησί, το υπέδαφος, γιατί εκείνο στόχος, τα πετρέλαιά μας, να κατασχέσουν ένα λιμάνι μας, να κατασχέσουν ένα χωριό, να κατασχέσουν ένα σπίτι. Γιατί το κάθε κράτος έχει ασυλία. Και σε αυτή την ασυλία λοιπόν πρέπει να σταθούν. Εάν παραιτηθούν της ασυλίας, αν φύγουν δηλαδή από τα δικαστήρια τα ελληνικά που θα εκδικάσουν μία απέτηση των δανειστών και πάμε στο αγγλικό δικαστήριο, δεν έχει ασυλία ούτε ο πολίτης ούτε το κράτος. Θα έρχεται δηλαδή εδώ το κοβλίπος ο τραπεζίτης με τον παράνομο τόκο που μας έχει βάλει και θα λέει: εγώ γουστάρω σήμερα να πάρω το σπίτι του Μπόνιου στην Αθήνα και το κατάσχω γιατί ο Μπόνιος είναι Έλληνας πολίτης και γιατί η Ελλάδα μου χρωστάει επειδή παίρνω στο Γιωργάκης ή ο Παπαδήμος ή ο οποιοδήποτε. Κύριε Καμένο, σου παίρνει λοιπόν το σπίτι και σου λέει: σου παίρνω το σπίτι και πήγαινε τώρα, κύριε Μπόνιο, εσύ να διεκδικήσεις από την χώρα σου τα λεφτά που θα πρέπει να πληρώσει το σπίτι σου. Θα ξεσπιτωθούν οι πάντες ήδη και πρέπει να το δει καθαρά ο κόσμος. Τι κάνουνε, βάζουν βαριά φορολογικά ή δεν πάνε πληρώσει. Και όσοι μπορούσαν να πληρώσουν, τα πληρώσανε. Του χρόνου θα διπλασιαστούν οι φόροι. Θα τριπλασιαστούν, θα πενταπλασιαστούν. Γιατί? Για να δώσουν συνεχεία την ίσου εξωφόρων στις πρακτικές εταιρείες και όχι στην εφορία. Το έχουν κάνει ήδη. Οι τράπεζες. Και οι οποίες τράπεζες έχουν περάσει ήδη τους Γερμανούς. Κύριε Καμένο, αγγλικό δίκαιο νομίζω ότι είναι το μοναδικό δίκαιο στον πλανήτη το οποίο δεν αναγνωρίζει σύνορα. Μα δεν υπάρχει κρατική υπόσταση. Δεν υπάρχει εθνική κυριαρχία. Δεν υπάρχει ασυλία του κράτους. Αυτό ακριβώς είναι. Πώς τολμάνε να κάνουν κάτι τέτοιο? Δηλαδή, ποιος προστατεύει? Δεν καταλαβαίνω. Δεν αντιστέκεται κανείς. Δεν καταλαβαίνουν δηλαδή ότι θα τους πάρουν με τις πέτρες. Ποιος θα τους πάρει? Δεν αντιστέκεται κανείς. Ο Σαμαράς κάνει την πάπια και πάει στο κέντρο βρεφών μητέρα. Η Παπαρίγα λέει τις ίδιες παπαριές συνέχεια. Μόνο ο Τσίπρας και εσύ φωνάζεις. Δεν υπάρχει κανείς άλλος. Εγώ πιστεύω ότι πια ήρθε η ώρα. Όσοι κάνανε παιχνίδια τα κάνανε. Πήγαιναν και στα σαλόνια, άλλοι πήγαιναν και σε κάποιες λέσχες εκεί πέρα, φοράνε και ποδιές, δεν ξέρω τι φοράνε σπαθιά. Ναι. Άλλοι πήγαιναν στην πίνη, τους βγάζαν και φωτογραφία, άλλους τους κρατάνε επειδή έχουν άλλα ποσόρια από την πρίμη, από την πλώρη, όπως μου έλεγε ένας καπετάνιος πριν από λίγο που μιλούσαν από τους λειψούς. Λοιπόν, είτε τους εκβιάζουν, είτε τους αγοράζουν, είτε τους κάνουν. Όμως, ό,τι και αν έχει γίνει, ό,τι εκβιασμός και αν υπάρχει, ό,τι εξαγορά και να υπάρχει, να ξέρουν. Από εδώ και πέρα, όποιος υπογράψει αυτή τη Δανειακή Σύμβαση θα έχει να κάνει με τις γενιές που έρχονται. Θα έχει να κάνει με την υποχρέωση του ελληνικού λαού να υπερασπιστεί την αξιοπρέπειά του. Τελειώσαν τα ψέματα. Ρε Παναγιώτη, όταν έχεις μια κυβέρνηση που οι Τούρκοι βγαίνουν και λένε ότι βάζαμε τις φωτιές και καίγαμε τα ελληνικά δάση και κάνει ο Δήμας και ο Αβραμόπουλος εκεί, η πρώην δική σου, να απαντήσουν 24 ώρα, ή ο Αβραμόπουλος πηγαίνει και επισκέπτεται τον Τούρκο Υπουργό Εθνικής Άμυνας χωρίς να τολμήσει να βγάλει μια ανακοίνωση, ρε παιδί μου, που να το καταδικάζει αυτό, όταν έχουμε τέτοια γιοσουφάκια, ποιος θα αντισταθεί, ρε παιδί μου? Λοιπόν, επειδή έτσι μιλάμε ανοιχτά τώρα, θα σου πω κάτι. Έχω ένα συνεργάτη μου πολλά χρόνια μαζί μου, όχι στο πολιτικό γραφείο. Ένα αστυνομικό, τον Δημήτρη, ο οποίος είναι μαζί μου και κουμπάρουν πάρα πολλά χρόνια. Και ο οποίος έχει ζήσει όλα αυτά τα χρόνια στην πολιτική κοντά μου. Προχθές με πήρε τηλέφωνο. Έξω φρενών. Γιατί? Μου θύμισε
ότι το 1994, και το βρήκα εν συνεχεία, όταν είχαμε πάει στην Ήμβρο για πρώτη φορά μαζί με τον Δημήτρη Βουνάτσο, τον Κώστα τον Πατουβά, στο Γιο Παναγιώτος Βουρή και γυρίσαμε, εν συνεχεία μας ήρθε η πληροφορία σε αυτή την διακομματική πρωτοβουλία των βουλευτών για τον ελληνισμό, ότι πρόκειται οι Τούρκοι να βάλουν φωτιές στα νησιά. Και η πληροφορία αυτή ήταν από τον τότε ΑΚΑΜ, δηλαδή το στρατιωτικό ακόλουθο της Ελλάδος στο Λονδίνο, το σημερινό υπονάβαρχο να αποθετεί ήταν το Θεοφανίδη. Και ο οποίος έλεγε, προσέξτε αυτό γιατί δεν είχε τηλεόραση αυτό, ότι οι φωτιές θα μπουν από Τουρκοκύπριους με ξένα διαβατήρια, το επαναλαμβάνω, εντός των επομένων ημερών στα κάτω νησιά 1, 2, 3, 4. Με αυτή τη σειρά θα μπουν οι φωτιές. Το κάνουμε συνέντευξη τύπου. Προειδοποιούμε τους πάντες. Μας βγάζουν παλαβούς, σενάρια, συνωμοσίες, αυτά που λένε οι Παπανδρέου συνήθως. Υπουργός τότε εξωτερικών ο Γιωργάκης. Έτσι, υπό τον Μπάκαλο. Αφού μας γελιοποιούν όλους, δεν λαμβάνουν υπόψη τους την αναφορά του Θεοφανίδη τότε, ο οποίος το επιβεβαίωσε και πριν από λίγες μέρες σε τηλεοπτικό σταθμό. Αρχίζουν και μπαίνουν οι φωτιές όπως ακριβώς θα είχαν πει. Και μετά από 2 μήνες, ενώ τα ξέρανε, ενώ είχαν τις φωτιές, ενώ πεθάνανε άνθρωποι, καήκανε άνθρωποι ζωντανοί, χόρευε ο αλήτης μπέκικο με τα παλαμάκια των Τούρκων συναδέλφων του. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Μας δουλεύουν κανονικά. Εδώ κύριε Γαμμένο, βγήκε ο αδερφός του Πρωθυπουργού και λέει ότι είναι πιο δημοκράτης, γιατί άφηνε, λέει, τους υπουργούς του ελεύθερους να αποφασίζουν. Ενώ ξέρουμε πολύ καλά ότι τους εκβιασμούς για να ψηφίσουν τα μνημόνια και τα μεσοπρόθεσμα και όλα αυτά. Καλά, με έκανε χθες παραγωγή πρωτοχρονιάς να απευθυνθώ μέσα από το Facebook με λέξεις οι οποίες δεν λέγονται. Έτσι. Μα δεν υπάρχει κανείς εδώ να μην τον λέει κολόπεδο αυτόν. Δεν είναι δυνατόν αυτός. Γιατί είμαστε και Ροδομόπουλο προηγουμένως, θα σας σταματήσω λοιπόν. Δεν είναι δυνατόν αυτός, ο οποίος έπαιρνε το κρατικό αεροσκάφος για να πάει στο Αμπουντάμπι, κάνοντας σταθμό στη Συρία. Παίρνοντας κέτερ 28.000 ευρώ σε αστακούς, έτσι. Και αντί να πάρει το αεροπλάνο της γραμμής, συνόδευε χωρίς καμία αργότητα ως αδελφός του Πρωθυπουργού, τον κύριο τότε Μπαμπούκη και την κυρία Κατσέλη. Και τι να διαπραγματευτεί, τα ναυπηγεία στο Σάφα. Δηλαδή τα υποβρύχια τα οποία γέρνανε. Τα δίνουν τσάπα τα ναυπηγεία, τα υποβρύχια σταματούν να παράγονται. Ο Νίκος ο Παπανδρέου γυρίζει και του χαλάει και δουλειά με τον Αστακό. Και εν συνεχεία βγάζει και ανακοίνωση να μας κάνει και μάθημα από πάνω. Για το καλό της χώρας τι έκαμε να τα κάνουν όλα αυτά. Και βγαίνει σήμερα, προσέξτε, και διαψεύδει με το πρώτο θέμα ότι γίνεται σε κοινική έρευνα εις βάρος του. Μα δεν είπε κανείς ότι γίνεται εις βάρος σε κοινική έρευνα. Εις βάρος του αδερφού του γίνεται, του Αντρίκου Παπανδρέου, ο οποίος δούλευε στην εταιρεία Unigestion που πόταρε στην χρεοκοπία της χώρας. Γνωρίζονται τη χρεοκοπία της χώρας τον αδερφό του. Εδώ έπρεπε να είχαν συλληφθεί αυτοί οι τύποι. Ήδη. Και βέβαια, για να πούμε και τα άλλα, για να μην μου λέτε ότι δεν είμαι δίκαιος, την ίδια ώρα που γίνονται όλα αυτά, έχει σταματήσει δηλαδή να δουλεύουν τα γραφεία του Καραμαγκά, δεν έχει μπει βίδα στα 2 υποβρύχια που πληρώσανε, τρώει ο διευθυντής του Αβραμόπουλου στο 17 με τον κύριο Χάλακ, το φίλο του Σάβα, τον πρώην δανειστή, και ενώ λέει ψέματα στην Επιτροπή Άμυνας ότι δεν πρόκειται να δοθεί η δόση προς τους ιδιοκτήτες τους καινούριους τους Καραμαγκά, τους δίνουν 108 εκατομμύρια τις επόμενες ημέρες και υπογράφει και οψιόν να φτιάξουν και 5ο υποβρύχιο, εκτός των 4, το ένα μόνο έχει παραληφθεί, εκτός των άλλων 3, δηλαδή τα οποία δεν έχει μπει βίδα επάνω. Εδώ μιλάμε δηλαδή ότι πάνε να αρπάξουν τα τελευταία για να εξαφανιστούν οι άνθρωποι. Και εδώ πρέπει να παρέμβει ο κόσμος. Τελείωσε. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Σου λέει θα μας κρεμάσουν, να πάμε τα λεφτά, να φύγουμε. Πάντως ο Παπαδήμος Παναγιώτης σήμερα πήγε στα γεύματα, λέει, αστέγων. Στο Δήμο Αθηναίων, λέει, να του συμπαρασταθεί. Θα μας καταντήσουν όλος άστιγος και θα μας συμπαραστέκεται ως νέρονας μετά ο Πρωθυπουργός και ο Βενιζέλος. Εγώ απορώ πως οι άσχημοι που τον πήραν στις κλωτσές. Διότι ο κ. Παπαδήμος που τον εμφανίζουν πια και βλέπω τώρα και τις μετρήσεις. Τέτοιες μετρήσεις δίναν βέβαια και στον Αντώνη Σαμαρά, για να ξέρετε, έτσι. Δηλαδή, όταν αποφάσισε να στηρίξει την κυβέρνηση αυτή, και πράγμα τότε είχα ακόμα μίλαγα, τώρα δεν μιλάει, δεν μου μιλάει κανείς, δεν μιλάω κι εγώ δηλαδή. Και πήγα και μου είπα, κύριε Ρεπάνο, μου λέει, είσαι εκτός κλίματος, μου λέει. Το 90% του κόσμου στηρίζει Παπαδήμο. Τι λέτε, ρε, του λέω. Είσαι καλά. Δηλαδή, εγώ πού κυκλοφοράω. Εγώ δεν βλέπω, πάρετε 10 φίλους σας, πάρετε 10 ανθρώπους ασχέτως με την πολιτική και ρωτήστε τους. Είναι διατεθειμένοι